Από τις τσιγκνοπέμπτες, επειδή σε πολλά χρόνια που φροντίζεις για τις διατροφικές ανάγκες του Κύπριου, που είναι μεζεκλής, σου έχει τύχει να σου ζητήσουν κάτι περίεργο, κάποια τσιγκνοπέμπτη. Μία ιστορία τσιγκνοπέμπτης, έτσι που σου έχει μείνει στο νου, θα ήθελα να θυμηθείς αν υπάρχει. Όσον αφορά το φαγητό, θυμάμαι μια χρονιά, εντάξει δεν ξέρω τώρα, δεν θυμάμαι πια, είχα μια παρέα 6 ατόμων, η οποία ξέρω είχε κλείσει το τραπέζι 10-15 μέρες πριν, και όταν ήρθαν εδώ, επειδή έχουμε σταθερό μέσα τη συγκεκριμένη μέρα, ξεκίνησα σαλατικά να σπαίνω στο τραπέζι, και μετά όταν πάει το πρώτο πιάτο, μας λέει εμείς είμαστε χορτοφάγοι. Μιλάμε δεν ξεχνιέται. Μας λέει είμαστε χορτοφάγοι και οι έξι. Και τότε τους προσάρουν αναλόγως. Τι τους έδωσε στην τσιγκνοπέμπτη, είναι οι χορτοφάγοι, τι τρώνε? Εντάξει, έχω πάντα στο μαγαζί χορτοκεφτέδες, χορτά βραστά, χορτά λαχανικά σχάρας. Σαλατούλα, πατάτες. Εντάξει, μαριτάρια, χαλούμι τέτοια. Σίγουρα δεν το τσικνήσανε αυτή η παρέα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους δύο. Καλή τσιγκνοπέμπτη να έχουμε. Καλή δουλειά στον Πάπο και στην Μαρία που θα έρθει σε λίγο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.